So for our final panel of the morning, we will invite our next session to come forward, and they'll be discussing the collaboration between mental health professionals and the judiciary to address issues such as violence, abuse, delinquent behavior, and then also the pervasive need for child protection. So. Καλησπέρα σε όλες και όλους. Θα ήθελα από τη μεριά μου να ευχαριστήσω την πρωτοβουλία, το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος για την πρωτοβουλία και να πω ότι προσωπικά και μεταφέρω επίσης και τα λόγια και τις σκέψεις και την ατμόσφαιρα από τους συναδέλφους στη Θεσσαλονίκη και από το Παπα-Νικολάου, από το νοσοκομείο Παπα-Νικολάου και από το Ιπποκράτιο και να πω ότι νιώθω χαρούμενη και κινητοποιημένη. Το ευχαριστώ είναι γι' αυτό. Σίγουρα όταν λες ονόματα πάντα ξεχνάς κάτι, αλλά δεν μπορώ να μην αναφέρω την κυρία Κουμούλα, την Αναστασία. Ο Ενικός δεν στερείται σεβασμού, όπως και την Ελιάνα, τη Δήμητρα, τον Τζοβάνι και τη Σάρα, γιατί στις 19 Οκτώβρου του 2022 ξεκινήσαμε μία συζήτηση στο Κοινοτικό Κέντρο. Τότε μια πολύ ωραία συζήτηση και 2 χρόνια μετά, σε μια επετειακή συγκυρία, του 24 κάναμε την παρουσίασή μας της πρωτοβουλίας στη Θεσσαλονίκη. Ήταν μια περίοδος που μόλις είχαμε βγει ίσως από την πολύ μαύρη φάση του COVID και όλοι εμείς που δουλεύουμε σε δημόσιες υπηρεσίες, που και όσοι στεγνώστες, αλλά και όλοι σας που είστε χρήστες ή και γενικότερα ξέρετε ότι είναι φοβερά υποστελεχωμένες. Υπάρχουν ζητήματα, αυτή η υποστελέχωση μας στερεί και την έγκαιρη πρώιμη παρέμβαση και τη θεραπεία στο δημόσιο που τη θέλουμε τόσο πολύ. Και ειδικά εκείνες τις εποχές με τα ολόανα και αυξανόμενα αιτήματα υπήρχε μια πολύ μεγάλη στενοχώρια και υπήρξε μια δημιουργική αναστάτωση. Δηλαδή ξεκινήσαμε κάτι. Αυτά που κάναμε μέχρι τότε ήδη, κοινοτικές δουλειές με τα σχολεία, προσπάθεια να προσφέρουμε θεραπεία, γίναν με πιο αξιόπιστα εργαλεία. Ήρθανε η Δέσποινα και η Ειρήνη, οι 2 συναδέλφισες προσλήφθηκαν για το πρόγραμμα και πάλι μια δημιουργική αναστάτωση που μέσα από δυσκολίες προχωράμε. Δεν θέλω να δημιουργήσω μια εξιδανίκευση, γιατί δεν υπάρχει. Εξακολουθούν να παραμένουν τα προβλήματα και ελλείψεις και θα έλεγα ότι η υποστελέχωση αλλά και η θεσμοθέτηση, η θέσμηση καταστάσεων είναι από αυτά που πρέπει να γίνουν. Ωστόσο, αυτές οι δημιουργικές κινητοποιήσεις, το σποράκι όπως το είπε η Ασπασία πριν, νομίζω πάντα χρειάζονται, ειδικά σε μια εποχή που και για τους ανθρώπους που εργάζονται στο σύστημα υγείας, έννοιες όπως το burnout, παλιά κατάσταση και γνωστή, η κόπωση συμπόνιας, η σιωπηλή παραίτηση που αναφέρεται τελευταία και σε έρευνες, καραδοκή, όχι χωρίς λόγο, και νομίζω ότι χρειάζεται να είμαστε και συντονισμένοι, αλλά και να ενισχυόμαστε από προσπάθειες σαν κι αυτή. Οι υπηρεσίες μας, λοιπόν, δέχονται όλο και περισσότερα αιτήματα και αύξηση παρουσιάζουν και τα αιτήματα που έρχονται από τις δικαστικές υπηρεσίες. Αυτά μπορούν να αφορούν είτε στην ψυχιατρική εκτίμηση με εισαγγελική παραγγελία ενός παιδιού, ενός εφήβου, μέχρι 18 χρονών, σε πραγματογνωμοσύνη. Οι γιατρός, οι ψυχολόγος μπορεί να κληθούν και άλλοι επαγγελματίες ως μάρτυρες, πραγματογνώμονες ή ειδικοί μάρτυρες στο δικαστήριο ή να αναλάβουμε θεραπευτική εργασία με ανάθεση του δικαστηρίου για παιδιά που είναι θύματα σεξουαλικών εγκλημάτων, σεξουαλικής κακοποίησης. Αν έπρεπε να πω κάποιους αριθμούς, θα χρησιμοποιήσω κάποιους αριθμούς από το δικό μας ιατρείο ψυχιατροδικαστικών εκτιμήσεων. Ξέρω ότι κατά αναλογία ισχύει και για τις άλλες υπηρεσίες. Από το 2021 μέχρι το Σεπτέμβριο του 2024 εξετάσαμε 425 παιδιά και εφήβους με 345 εισαγγελικές εντολές. Υπάρχουν οικογένειες των οποίων βλέπουμε πολύ περισσότερα παιδιά. Και αυτό γιατί μία από τις πρώτες καταστάσεις που καλούμαστε να εξετάσουμε δικαστικό αίτημα είναι η κακοποίηση σε όλες τις εκδοχές και σε όλες τις εκφάνσεις. Σε οικογένειες που μπορεί να έχουν περισσότερο σοβαρά και μείζωνα ζητήματα, θα αναφέρω για παράδειγμα τις οικογένειες, και δεν είναι λίγες, με γονείς χρήστες ουσιοεξαρτημένους, ο ένας ή και οι 2 γονείς, που θέτουν και πολλαπλά και πολύπλοκα ζητήματα και ως προς τη γονεϊκή επάρκεια, ως προς το πλαίσιο διαμονής των παιδιών, το εξαντλητικό ερώτημα που μας ταλανίζει πάντα, ενίσχυση της οικογένειας ή απομάκρυση των παιδιών, και απομάκρυση πού και σε ποιες δομές. Αυξάνεται πολύ η παραβατικότητα των νέων, αντιπροσωπεύουν τη 1 στις 5
εισαγγελικές δικαστικού τύπου αιτήματα, ένα 20% και με κάποια ποιοτικά χαρακτηριστικά τα τελευταία χρόνια, όπως η κλιμάκωση της βίας. Θα έλεγα ότι βλέπουμε πολλές φορές να χρησιμοποιείται μία βία αχρίαστη, μία σκληρότητα. Επίσης, συχνά ζητείται η παιδοψυχιατρική εκτίμηση της ψυχικής υγείας παιδιών και εφήβων. Συχνά αυτό μπορεί να γίνεται και μέσω νοσηλείας. Υπάρχουν οι δομές παιδικής προστασίας που εξορισμού φιλοξενούν ή υποστηρίζουν παιδιά και έφηβους που προέρχονται από οικογένειες με σοβαρά ζητήματα και συχνά παραπέμπουν σε εμάς. Και έτσι λοιπόν βλέπετε ότι υπάρχουν πάρα πολλές περιπτώσεις στις οποίες εμείς επαγγελματίες ψυχικής υγείας καλούμαστε να συνεργαστούμε με δικαστικές αρχές και βέβαια το παιδί καλείται επίσης να εξεταστεί και να έχει μία πορεία. Μας απασχολούν πολλά ζητήματα στα θέματα αυτά. Πώς εγγράφονται αυτές οι συνεργασίες, αυτές οι διαδρομές στη ζωή του παιδιού και της οικογένειας. Ποιο είναι το βίωμα ενός παιδιού που πολλές φορές χωρίς κάποια γνώση ή προετοιμασία καλείται να εξεταστεί, να βρεθεί απέναντι σε έναν επαγγελματία ψυχικής υγείας που του λέει ότι αυτό, θα το πω και στον εισαγγελέα ή στον πρόεδρο του δικαστηρίου, τι σημαίνει αυτό για την οικογένειά του. Τι αναπαραστάσεις, τι αντιλήψεις και αναπαραστάσεις δημιουργούνται στα παιδιά τόσο για τις υπηρεσίες μας, που φυσικά συντελεί στο αν θα ζητήσουν και βοήθεια στο μέλλον, αν θα μας θεωρούν αξιόπιστους, όσο και για τις υπηρεσίες της δικαιοσύνης. Και ξέρουμε πόσο συνδέεται αυτό με τη συνάρθρωση μιας εμπιστοσύνης και στους θεσμούς. Και από την άλλη μεριά, όσον αφορά εμάς τους επαγγελματίες, επίσης πολλά ζητήματα, ζητήματα εκπαίδευσης, ζητήματα επικοινωνίας και κατάκτησης μιας, όχι κοινής ακριβώς, αλλά μιας συμπληρωματικής, αλλά αμοιβαία κατανοητής γλώσσας με τους δικαστικούς λειτουργούς, για να δούμε και να δουν και εκείνοι τι προσδοκίες έχουμε ο ένας από τον άλλον. Πολύ συχνά δικαστικοί, όταν διαβάζουμε πραγματογνωμοσύνη, μας λένε «Ναι, αλλά δεν μας λέτε κάτι συγκεκριμένο». Ή πολύ συχνά εμείς λέμε «Μα πώς μπορούμε να πούμε με βεβαιότητα αν ένα τρίχρονο παιδάκι κακοποιήθηκε σεξουαλικά ή όχι από τον γονέα». Πάρα πολλά ζητήματα. Συνεπώς, η διαχείριση και η αντιμετώπιση, η εξέταση ενός δικαστικού αιτήματος είναι μια πολυσύνθετη, πολυεπίπεδη εργασία που απαιτεί και διεπιστημονικότητα στην παιδοψυχιατρική ομάδα και συντονισμό με διάφορους φορείς και ανάπτυξη τελικά ενός δικτύου συνεργασιών με επίκεντρο το παιδί. Στο χρόνο μας, σε αυτή τη συνεδρία, θα αποπειραθούμε να πούμε κάποια με τους εξαίρετους συνομιλητές που έχουν τεράστια εμπειρία στο χώρο αυτό. Θα αρχίσω από τον κύριο Ζηλίκη. Κύριε Ζηλίκη, γνωριζόμαστε, αγαπητέ Νίκο, χρόνια πολλά. Σε δημόσια υπηρεσία ψυχικής υγείας είχατε και την ευθύνη της 10χρονης λειτουργίας ξενών εφήβων. Τα τελευταία χρόνια έχετε την εποπτεία, την επιστημονική εποπτεία της συνονόματης πρωτοβουλίας στη Βέρεια της Ημαθίας, με τεράστιο έργο. Τελικά, από την εμπειρία σας, όταν καλούμαστε να συνεργαστούμε οι υπηρεσίες ψυχικής υγείας με τις δικαστικές υπηρεσίες, ποια θέματα υπάρχουν? Τι θα λέγατε, τι θα βοηθούσε? Η επιμόρφωση των δικαστικών λειτουργών, έτσι για να ολοκληρώσω το ερώτημά μου, η επιμόρφωση των δικαστικών λειτουργών σε θέματα ανάπτυξης και ψυχικής υγείας των παιδιών είναι σημαντική? Πώς βοηθά μια παρόμοια δράση, μια τέτοια δράση για την οποία είμαστε πραγματικά, έτσι, νομίζω, με πολύ θετική διάθεση, έχει αναπτύξει ήδη η πρωτοβουλία και εξελίσσεται. Πώς βοηθά λοιπόν αυτό? Χαίρετε και από μένα. Ευχαριστώ, αγαπητή Λίλιαν, κυρία Θανασοπούλου, συντονίστρια. Λοιπόν, όπως είπε η κυρία Θανασοπούλου, έχουμε μια πολυετή, τέλος πάντων, μακρόχρονη εμπειρία και επίσης έχουμε όμως μαζί και με την ίδια μια μακρόχρονη εμπειρία και ιστορία κοινών προβληματισμών, κοινών δραστηριοτήτων κτλ. Και πραγματικά χαίρομαι ιδιαίτερα που τώρα έχουμε και μια κοινή πορεία μέσα στην πρωτοβουλία. Δηλαδή, μας ήρθε πάρα πολύ καλά αυτό και η ίδια αναφέρθηκε στο πώς ξεκίνησε αυτή η συμμετοχή μας στο πρόγραμμα, αναφέρθηκε σε όλα τα στελέχη του Ιδρύματος, να μην επαναλαμβάνω τα ονόματα, τα είπε η κυρία Θανασοπούλου, από τις πρώτες μας συναντήσεις στη Θεσσαλονίκη και πώς εξελίχθηκε όλο αυτό.
αυτή τη στιγμή εδώ που έχουμε φτάσει, νομίζω ότι το νιώθετε κι εσείς, λειτουργεί μια πάρα πολύ καλή ομάδα σε όλα τα 5 κέντρα αναφοράς, αλλά και στο κομμάτι της υποστήριξης. Δεν αναφέρουμε μόνο στους παιδοψυχιάτρους, έτσι. Είναι όλη η ομάδα η οποία αυτή τη στιγμή δουλεύει πολύ καλά και, όπως λέει και η έκφραση, και αυτό βγαίνει προς τα έξω. Δηλαδή, μια έκφρασή του είναι αυτό το συνέδριο εδώ πέρα, που πραγματικά χαίρομαι που βρισκόμαστε όλοι εδώ. Λοιπόν, τώρα, τα ανέφερε η κυρία Θανασοπούλου, όλες αυτές τις περιπτώσεις τις οποίες καλούμαστε τελικά, καλούμαστε από τις ίδιες τις περιπτώσεις. Δεν είναι ότι ξαφνικά έχει ένας δικαστικός μια ιδέα και λέει δεν παίρνω την Αθανασοπούλου, ξέρω εγώ, να πούμε για αυτό το παιδί. Καλό θα ήταν να γίνεται, αλλά εκ των πραγμάτων είμαστε αναγκασμένοι και το θέμα είναι ότι δεν υπάρχει ένα μοντέλο να πούμε έχουμε, ξέρω εγώ, πώς είναι με τους εκπαιδευτικούς, έτσι. Έχουμε και τη συνεργασία με τους δικαστικούς λειτουργούς, έτσι. Δεν είναι ένα. Ακούσαμε πόσες περιπτώσεις, δηλαδή και μόνο η παραμέληση κακοποίηση, να πούμε, έχει τόσες όψεις και υποπεριπτώσεις που θα μπορούσαμε να μιλάμε μια μέρα, έτσι. Όλα τα άλλα, παραβατικότητα, συγκρουσιακά διαζύγια, θέματα επιμέλειας, εκτιμήσεις, γνωματεύσεις, πραγματογνωμοσύνες, νοσηλίες, όλη αυτή η γκάμα δημιουργεί μια πολλαπλότητα πλαισίων συνεργασίας, όπου το κάθε πλαίσιο έχει τις δικές του ιδιαιτερότητες, τη δικιά του δυναμική και άλλους τρόπους επικοινωνίας και εργασίας. Θα τα ακούσετε και από την κυρία Καραΐνδρου στη συνέχεια. Λοιπόν, άρα, τι γίνεται τώρα? Εμείς καλούμαστε, έτσι, να αναπτύξουμε όχι αυτό που λέγεται τόσο μια κοινή γλώσσα. Νομίζω η διαφορετικότητα των γλωσσών είναι απαραίτητη, γιατί είμαστε διεπιστημονική συνεργασία, έτσι. Αλλά πάντα προς αυτό που λέει και η διακήρυξη των δικαιωμάτων του παιδιού, προς το βέλτιστο συμφέρον των παιδιών, πρέπει εμείς να μπορούμε να βρούμε τρόπους, κώδικες επικοινωνίας, ώστε αυτό που βγαίνει από τη συνεργασία μας να είναι προς το όφελος του παιδιού. Και για να έρθουμε ειδικά και στη συνεργασία με τους δικαστικούς, θα έλεγα ότι μια τέτοια στενή και συστηματική συνεργασία έχει και μια έννοια αλληλοεκπαίδευσης. Δηλαδή δεν είναι μόνο ότι θα τους μαθαίνουμε εμείς για την ψυχική παιδιών και εφήβων, μαθαίνουμε και εμείς από αυτούς. Είναι ειλικρινές αυτό που λέω. Λοιπόν, αρκεί να θέλουμε να μάθουμε, έτσι, ο ένας από τον άλλον. Λοιπόν, και επίσης οι συνεργασίες αυτές περνάνε από διαφορετικές φάσεις διαδοχικές, πώς εξελίσσεται η κάθε περίπτωση, που είναι πολύ διαφορετικές και έχουν άλλοτε άλλης διάρκειας στον χρόνο. Και εκεί πρέπει και εμείς να προσαρμόζουμε και τους προβληματισμούς και τι λύσεις σκεφτόμαστε. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί ειδικά με την περίπτωση, ενώ εμείς έχουμε το κλινικό κομμάτι, η περίπτωση της συμμετοχής και του ρόλου των δικαστικών λειτουργών, που είναι κέριος ο ρόλος αυτός, έχει ιδιαίτερο βάρος, γιατί αφορά τη ζωή των παιδιών. Δηλαδή το πλαίσιο που θα ζουν, τι θα γίνει, που θα πάνε, αν θα μείνουν, δεν θα μείνουν. Δηλαδή είναι, και φανταστείτε όλο αυτό να παίζεις με όλες αυτές τις περιπτώσεις που είπαμε, έτσι, την γκάμα των περιπτώσεων. Λοιπόν, και ένα άλλο που θέλω να προσθέσω εδώ είναι, το σκέφτηκα τώρα τελευταία. Λοιπόν, εμείς στις υπηρεσίες μας δουλεύουμε για πολλά χρόνια. Είμαστε οι ίδιοι εκεί. Πολλές φορές, όσον αφορά τους δικαστικούς, δεν είναι οι ίδιοι. Αλλάζουν. Είναι εξορισμού αυτό. Έτσι, το μάθαμε και αυτό. Ειδικά, ας πούμε, όσοι είναι επιφορτισμένοι με τα ανήλικα στις αγγελίες πρωτοδικών. Αυτοί κάθε 2-3 χρόνια αλλάζουν. Λοιπόν, τι γίνεται όμως? Έρχονται άνθρωποι που δεν είχαν καν ασχοληθεί, δεν είχαν δει ποτέ ανήλικα στη ζωή τους. Άρα, πού ερχόμαστε τώρα? Στην ανάγκη της επιμόρφωσης. Αυτό που είπε η κυρία Θανασοπούλου, που είναι μέρος της πρωτοβουλίας, είναι ένα κομμάτι της πρωτοβουλίας, η επιμόρφωση των δικαστικών λειτουργών. Αυτό προέκυψε στην πορεία, δεν ήταν από την αρχή στο πρόγραμμα, αλλά είπαμε, μια και είμαστε στη Θεσσαλονίκη, που είναι η Σχολή των Δικαστών, Εθνική Σχολή Δικαστικών Λειτουργών, ΕΣΔ. Λοιπόν, γιατί δεν πάμε να χτυπήσουμε και αυτή την πόρτα?
και τη χτυπήσαμε την πόρτα, είχαμε πολύ καλή υποδοχή, είχαμε πολύ καλή συνεργασία και μετά την πρώτη εμπειρία, την πρώτη φάση της εμπειρίας και από την αξιολόγηση του προγράμματος και από τις συζητήσεις με όλα αυτά, τα ακούσατε πριν από την κυρία Κουμούλα, πόσους, έτσι. Λοιπόν, πάει πολύ καλά και τώρα θέλουμε να το περάσουμε σε ένα δεύτερο θεσμικό επίπεδο, σε συνεργασία με το Υπουργείο, για να πάρει έναν άλλο ευρύτερο χαρακτήρα, όχι μόνο μέσω της σχολής. Και μπορώ να το πω αυτό, είμαστε υπερήφανοι για αυτό το κομμάτι του προγράμματος, γιατί πάει καλά. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Ζηλίκη. Θα περάσουμε στην κυρία Καραΐνδρου. Κυρία Καραΐνδρου, πρωτοδίκης, αλλά και οικογενειακή δικαστής, θα το πω εγώ. Οι ανάγκες έτσι για επιμόρφωση των δικαστικών λειτουργών όταν καλούνται να εξετάσουν ή να ακροαστούν παιδιά φαίνεται να είναι πολλές σε τις περιπτώσεις δύσκολες. Χωρίς να επιλέγουμε ή να προτεραιοποιούμε, εμείς άλλωστε δεν θα μπορούσαμε να το κάνουμε, ποια θέματα χρειάζονται. Εσείς από την εμπειρία σας, ποια ζητήματα θα λέγατε ότι είναι κέρια? Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και για την ευγενική και τιμητική πρόσκληση να συμμετέχω και για την ερώτηση, κυρία Θανασοπούλου. Θα πρέπει να αποδεχθούμε ότι η δικαστική λειτουργή χρειαζόμαστε επιμόρφωση όταν ερχόμαστε σε επαφή με ανηλίκους. Δεν έχουμε εκπαιδευτεί σε αυτό σε κανένα σημείο της καριέρας μας. Η επιστήμη μας είναι εντελώς διαφορετική. Αλλά, ακόμη και σε αυτό το πλαίσιο της εκπαίδευσης, θα πρέπει να γίνει ένας διαχωρισμός ανάλογα με τις υποθέσεις που χειριζόμαστε. Όταν μιλάμε για ανήλικο και δικαστήρια, συνήθως το μυαλό όλων πάει στις ποινικές υποθέσεις. Και όντως είναι ακριβές ότι οι δικαστές ερχόμαστε σε επαφή με τους ανηλίκους, είτε με το παιδί θύμα μιας αξιόπινης πράξης, οπότε το εξετάζουμε ως μάρτυρα, είτε και με το παιδί δράστη μιας αξιόπινης πράξης, οπότε πρέπει να το εξετάσουμε ως κατηγορούμενο. Σε αυτές τις υποθέσεις είναι ακριβές ότι υπάρχει πολύ μεγάλη ευαισθητοποίηση και υπάρχει και έχουμε ήδη ένα θεσμικό πλαίσιο που προβλέπει την εξέταση του ανηλίκου με τη συνδρομή ειδικού ψυχικής υγείας. Υπάρχουν ειδικά πρωτόκολλα δικανικής εξέτασης και μία σειρά από διαδικαστικές εγγύησεις. Οπότε η επιμόρφωση σε αυτόν τον τομέα ήδη λαμβάνει χώρα, είναι εκτεταμένη και ως ένα βαθμό είναι και εξαιρετικά χρήσιμη, ιδίως για τους δικαστές ανηλίκων και τους εισαγγελείς ανηλίκων. Υπάρχουν όμως υποθέσεις τις οποίες ακόμα δεν έχει στραφεί το ενδιαφέρον για επιμόρφωση, παρόλο που κατά την άποψή μου είναι πάρα πολύ σημαντικές για το μέλλον και την ευημερία των παιδιών. Είναι οι αστικές υποθέσεις όπου κρίνουμε θέματα που αφορούν άμεσα το παιδί. Είναι οι υποθέσεις των συγκρουσιακών διαζυγίων, όπου το παιδί είναι το επίκεντρο της σύγκρουσης των γονέων. Είναι οι υποθέσεις αφαίρεσης της γονικής μέριμνας, όταν διαπιστώνεται κακοποίηση ή ακραία παραμέληση και ανακύπτει και το ερώτημα πρέπει να τοποθετηθεί σε δομή ή σε ανάδοχη οικογένεια. Είναι οι περιπτώσεις, ειδικά στους διεθνείς γάμους, που θα πρέπει να μεταβληθεί ο τόπος διαμονής δραστικά, με συνέπεια ο ένας γονέας να χάσει κάθε δικαίωμα και επαφή με το παιδί. Σε όλες αυτές τις υποθέσεις, όλα τα διεθνή κείμενα για την προστασία του ανηλίκου λένε το εξής απλό, ότι ο ανήλικος θα πρέπει να ακουστεί η γνώμη, η οπτική του ανηλίκου και για την οικογενειακή παθολογία, αλλά κυρίως για το μέλλον του, για τις προοπτικές. Τι θέλει? Εδώ πρέπει να πούμε ότι το παιδί δεν είναι μάρτυρας στην αντιδικία των γονέων του. Είναι υποκείμενο της ένομης σχέσης και πρέπει να το αντιμετωπίζουμε αυτοτελώς. Έχουμε υποχρέωση οι δικαστές να ζητήσουμε τη γνώμη του ανηλίκου πριν τη λήψη κάθε απόφασης που αφορά το μέλλον του και να την αξιολογήσουμε με βάση φυσικά την ηλικία και την ωριμότητα. Πώς θα εισφερθεί όμως, το πώς θα εισφερθεί αυτή η γνώμη του ανηλίκου στο σύστημα είναι ζήτημα επιλογής της νομοθεσίας κάθε κράτους. Υπάρχουν πάρα πολλές προσεγγίσεις. Σε άλλες ένομες τάξεις το παιδί το βλέπει ένας ειδικός ψυχικής υγείας, μια κοινωνική υπηρεσία, το βλέπουν στο δικαστήριο, το βλέπουν σε άλλες δομές. Εμείς, ως ένομη τάξη, έχουμε ειδική πρόβλεψη ότι το παιδί το βλέπει ο δικαστής
Ιδιαιτέρως στο γραφείο, χωρίς την παρουσία κανενός άλλου, δεν τηρούνται πρακτικά και κάνει αυτή τη συζήτηση μαζί του. Όπως όλοι καταλαβαίνουμε, είναι απολύτως αναγκαίο και να διαμορφωθεί εξ αρχής ένα πλαίσιο που οργανώνει και οριοθετεί αυτή την επικοινωνία, αλλά και να επιμορφωθούν οι δικαστές που έρχονται σε επαφή με αυτά τα παιδιά. Εδώ θα ήθελα, κάποιος θα μπορούσε να πει, μα τόσο αναγκαίο είναι, μια μικρή συνάντηση είναι που κάνει ο δικαστής με το παιδί. Όλοι νομίζω μπορούμε να καταλάβουμε οι κακές πρακτικές σε αυτήν την ακρόαση, πόσο μπορούν να επανατραυματίσουν ένα παιδί, το οποίο είναι ήδη σε ευάλωτη θέση, λόγω ακριβώς της οικογενειακής κρίσης. Οπότε, συγκεφαλαιωτικά σε αυτό που με ρωτήσατε, θεωρώ ότι το πρώτον θα πρέπει να, σε συνεργασία των ειδικών ψυχικής υγείας και των νομικών, θα πρέπει να διαμορφωθεί ένα πρωτόκολλο το οποίο θα οργανώνει την επικοινωνία, θα θέτει το πλαίσιο, θα θέτει τους κανόνες διατύπωσης των ερωτήσεων, το πώς προσεγγίζεις ένα παιδί και να αναδεικνύονται οι καλές και οι κακές πρακτικές σε αυτήν την επικοινωνία. Σε δεύτερο επίπεδο, θα πρέπει να επιμορφωθούν πάνω σε αυτό όλοι οι δικαστές και στο πλαίσιο της προεισαγωγικής εκπαίδευσης, της εισαγωγικής εκπαίδευσης στην Εθνική Σχολή Δικαστών, όπου όντως και η κυρία Παπαδοπούλου και η κυρία Αργυροπούλου έχουν επιδείξει τρομερά αντανακλαστικά για την επιμόρφωση των δικαστών και τις ευχαριστούμε, αλλά θα πρέπει να επιμορφώνονται και ειδικώς οι δικαστές που υπηρετούν στα εξειδικευμένα τμήματα της Θεσσαλονίκης, της Αθήνας και του Πειραιά, μόνο στις οικογενειακές υποθέσεις και δει κατά την άποψή μου υποχρεωτικά. Και μια τελευταία παράμετρος, πέρα από το νομικό πλαίσιο, το πρωτόκολλα και την επιμόρφωσή του, με την εμπειρία μου ως οικογενειακός δικαστής, έχω έρθει πολλές φορές σε επαφή με ανήλικους. Σε αυτήν την ακρόαση διακινούνται συναισθήματα και από τις δύο πλευρές. Και προσωπικά ποτέ δεν έχω εκπαιδευτεί πώς να διαχειρίζομαι τα συναισθήματά μου σε αυτήν τη διαδικασία. Οπότε δεν ήξερα, βρέθηκα σε αμηχανία πώς να ελέγξω τα δικά μου βιώματα που προβάλλω στα βιώματα του παιδιού. Οπότε θεωρώ ότι μία παράμετρος της επιμόρφωσης πρέπει να είναι και αυτή και είναι πολύ σημαντικό να είναι πολύπλευρη η επιμόρφωση, γιατί έτσι θα αποκτήσει το παιδί φωνή και έτσι δεν θα ξανατραυματιστεί. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε ειλικρινά και ομολογώ ότι και κατά τη διάρκεια της προετοιμασίας αυτής της συνεδρίας φωτιστήκαμε κι εμείς πάρα πολύ που ασχολούμαστε χρόνια με τα δικαστικά και νομίζω ο διάλογος μας θα πάει και πέρα-πέρα. Μιλήσατε για πρωτόκολλα. Κύριε Νικολαίδη, είναι γνωστή χρόνια η εμπειρία σας και με καινοτόμες δράσεις στον χώρο της προστασίας του παιδιού. Θα έλεγα από την εμπειρία αυτή, ποιες διαπιστώνετε ότι είναι οι ανάγκες των παιδιών σε περιπτώσεις κακοποίησης και παραμέλησης? Είναι γνωστό ότι το Ινστιτούτο Υγείας του Παιδιού έχει εκπονήσει σχετικά πρωτόκολλα. Εφαρμόζονται? Τελικά τι πρέπει να γίνει? Ξέρω ότι είναι λίγος ο χρόνος, μας πιέζει, αλλά νομίζω θα τα καταφέρετε να μας το μεταφέρετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ και την πρωτοβουλία για την ημερίδα αυτή και την πρόσκληση. Στο ερώτημά σας τώρα, κοιτάξτε, εντοπίζοντας μια σειρά από προβλήματα που κάνουν τα πράγματα πιο δύσκολα στην Ελλάδα, θα σας έλεγα ότι ένα πρόβλημα είναι η κακή παράδοση του δημόσιου διαλόγου. Οποτεδήποτε μιλάμε για την υγεία στην Ελλάδα, να αναφερόμαστε στα αλήθεια στην περίθαλψη και όχι στην υγεία. Η υγεία δεν είναι η περίθαλψη. Η περίθαλψη είναι ένα συγκεκριμένο συστατικό της υγείας, μάλλον το έλασον, όχι το μείζον. Το λέω αυτό γιατί όταν ανέλαβα πριν 20 χρόνια τη θέση αυτή στο Ινστιτούτο Υγείας του Παιδιού, παίρνοντας τη σκητάλη από τη Μακαρίτσα, την προκάτοχό μου, την Ελένη, την Αγάθωνος, κατάλαβα πόσο λίγο προετοιμασμένος είναι οποιοσδήποτε επαγγελματίας ψυχικής υγείας για να καταλάβει, πόσο μάλλον το να παρέμβει, στα θέματα που τα ονομάζαμε ψυχοκοινωνικά, στον άνθρωπο που μπορεί να έχει κατάθλιψη, αλλά τρώει ξύλο κάθε μέρα σπίτι του. Στον άνθρωπο που είναι μικρός και παραβιάζεται σεξουαλικά. Ξέρουμε πράγματα, μαθαίνουμε πράγματα στην εκπαίδευσή μας, σαν να είμαστε σε ένα εξωτερικό ιατρείο νοσοκομείου, όπου έρχεται ο άλλος, εμείς τρέχουμε μια checklist, βγάζουμε μια απόφαση για τη θεραπεία και αυτό είναι.
Την πραγματικότητα την κοινωνική του δεν την καταλαβαίνουμε. Για να παρέμβουμε σε αυτήν την πραγματικότητα δεν χρειαζόμαστε μόνο εμείς ή του χώρου της ψυχικής υγείας, όπως δεν χρειάζεται ούτε μόνο ο χώρος της απονομής δικαίου, ούτε μόνο ο χώρος της εφαρμογής του νόμου, ούτε μόνο ο χώρος της εκπαίδευσης, ούτε μόνο ο χώρος της κοινωνικής προστασίας. Αυτοί οι 5 χώροι, δηλαδή υγεία, πρόνοια, δικαιοσύνη, αστυνομία και εκπαίδευση, τουλάχιστον αυτοί οι 5 χώροι χρειάζεται να συντονιστούν και να έχουν ένα κοινό έργο, μια κοινή δράση. Αυτό στην Ελλάδα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Έχουμε μεγάλα ελλείμματα στο συντονισμό διακλαδικών διατομεακών δράσεων. Εδώ έχουμε δυσκολίες να συντονιστούν υπηρεσίες μέσα στον ίδιο τον ένα τομέα, πόσο μάλλον από διαφορετικούς. Μόνο που για να αντιμετωπιστεί επιτυχημένα έστω και ένα περιστατικό κακοποίησης παιδιού, χρειάζεται να δουλέψουμε ταυτόχρονα και συντονισμένα όλοι αυτοί μαζί. Με αυτό το γνώμονα, λοιπόν, αρχίσαμε στο Ινστιτούτο εδώ και καμιά 15 χρόνια και παράγαμε μια σειρά από εργαλεία με στόχο να υποβοηθηθούν οι επαγγελματίες πρώτης γραμμής όλων αυτών των χώρων, δικαιοσύνης, αστυνομίας, υγείας, πρόνοιας, εκπαίδευσης τουλάχιστον. Το πρώτο ήταν το πρωτόκολλο που βγάλαμε για την αναφορά, την υποστασιοποίηση απέναντι στον νόμο των υπονοιών κακοποίησης παραμέλησης παιδιού, που ήταν δομημένο στους 4 μεγάλους τύπους κακοποίησης: σωματική, σεξουαλική, ψυχολογική και παραμέληση για τους κάθε επαγγελματία του καθενός χώρου. Όπως ξέρετε, είχαμε εκπαιδεύσει τότε και πάρα πολλούς επαγγελματίες σε όλη τη χώρα. Αμέσως μετά συνεχίσαμε να βγάζουμε μια σειρά από πρωτόκολλα. Ένα ήταν το 17-18 σε συνεργασία με το ΕΚΑ και το ΣΚΛΕ και την αιγίδα της Αγγελίας του Αερίου Πάγου, που βγάλαμε ένα πρωτόκολλο για το πώς οι κοινωνικές υπηρεσίες, όταν παίρνουν εισαγγελική εντολή, με τι κριτήρια πάνε να εκτιμήσουν τη γονεϊκή επικινδυνότητα. Γιατί, όπως ξέρετε, σε πάρα πολλές φορές, ιδιαίτερα παλιότερα στη χώρα μας, τα κριτήρια ήταν τελείως υποκειμενικά. Δεν γινόταν καν μια αυτόνομη συνέντευξη με το παιδί το οποίο θα απομακρύναμε. Βγάζαμε αποφάσεις και ακόμα, πρέπει να σας πω, δυστυχώς βγάζουμε αποφάσεις ότι ένα γονεϊκό περιβάλλον είναι επικίνδυνο για ένα παιδί και δημιουργούμε τραγωδίες, χωρίς καν να έχουμε πάει να δούμε το σπίτι του παιδιού, το σπίτι που μένει το παιδί. Σε συνέχεια αυτού το επικαιροποιήσαμε το 23-24, υλοποιώντας την πιλωτική φάση του Child Guarantee του Εθνικού Γραφείου της UNICEF, και το ξαναεκπαιδεύαμε επαγγελματίες σε αυτό το πρωτόκολλο, και ταυτόχρονα φτιάξαμε και άλλα 2. Το πρώτο είναι για όλων των ειδών της κοινωνικής υπηρεσίας, για να εντοπίζουν ευάλωτες οικογένειες με παιδιά πριν οι ευαλωτότητες τους γίνουν κίνδυνος για τα παιδιά. Εκεί που θα τις βρούμε στο κοινωνικό φαρμακείο, στο κοινωνικό παντοπολείο, εκεί που θα πάνε για ένα προνοιακό επίδομα, εκεί που μπορούμε να κάνουμε πρώιμη παρέμβαση για να μην γίνουν τα πράγματα χειρότερα. Και φτιάξαμε και ένα τρίτο εργαλείο, το οποίο είχε να κάνει με την παρέμβαση σε οικογένειες των οποίων τα παιδιά έχουν απομακρυνθεί με εισαγγελική εντολή, για να υπάρξει εντατική παρέμβαση σε αυτές τις οικογένειες, συντονισμένη από φορείς ψυχικής υγείας, εφαρμογής του νόμου, εκπαίδευσης και πάει λέγοντας, έτσι ώστε το συντομότερο να μπορέσουν αυτά τα παιδιά να γυρίσουν με ασφάλεια στη βιολογική τους οικογένεια. Ξέρετε, η Ελλάδα, σε σχέση με τις χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έχει από τα χαμηλότερα rates οικογενειακής επανένωσης των παιδιών που απομακρύνονται από το σπίτι τους. Το σύστημα της κοινωνικής πρόνοιας στην Ελλάδα είναι μια μαύρη τρύπα που όποιο παιδί απομακρύνεται. Τέλος, πρόσφατα, το 2023, δουλέψαμε με μια διεπιστημονική ομάδα για το Υπουργείο Συντονισμού της Κυβέρνησης, στα πλαίσια του Εθνικού Σχεδίου Δράσης για την Προστασία του Παιδιού από τη Σεξουαλική Βία και Εκμετάλλευση. Είχα την χαρά και την τιμή να ηγηθώ αυτής της ομάδας, να συντονίσω αυτή την ομάδα εργασίας, στην οποία συμμετείχαν και η κυρία Τσερεδακλή, εισαγγελέας ανηλίκων από τη Θεσσαλονίκη, από την αστυνομία, εγκληματολόγοι, παιδοψυχίατροι, η κυρία Γιαννοπούλου από το Αττικό και πάει λέγοντας, κοινωνική λειτουργή. Και φτιάξαμε ένα ενιαίο πρωτόκολλο για όλες τις φάσεις της διαχείρισης των περιστατικών σεξουαλικής κακοποίησης παιδιών. Από την πρώτη υπόνοια ή αναφορά σε ένα σχολείο, σε ένα αθλητικό σωματείο, σε ένα χώρο πίστης και λατρείας, σε ένα χώρο πολιτισμού, τι πρέπει να κάνει ο εκπαιδευτικός, ο ιερωμένος, ο προπονητής, ώστε να το αναφέρει, το τι πρέπει να γίνει στην προδικασία, στην προανάκριση, στην ανάκριση, ώστε να είναι φιλικές με το παιδί διαδικασίες, να σταματήσει αυτό το άγος που στην Ελλάδα ένα παιδί θύμα σεξουαλικής κακοποίησης θα κληθεί κατά μέσο όρο να πει την τραυματική του ιστορία σε επίσημο setting 14 φορές. Λες και το εκδικούμαστε στα αλήθεια που μίλησε. Το τι θα πρέπει να γίνει στην κυρίως δίκη, πότε χρειάζεται και πότε δεν χρειάζεται ιατροδικαστική εξέταση, που σήμερα διατάσσεται σοριδών έτσι ως τυπική διαδικασία.
Ποια είναι η διαφορά της δικανικής συνέντευξης από την παιδοψυχιατρική, παιδοψυχολογική πραγματογνωμοσύνη, που κακώς σήμερα στο σύστημα χρησιμοποιείται εν είδη δικανικής συνέντευξης, ενώ δεν θα έπρεπε, όταν ξέρουμε ότι είναι τελείως διαφορετικό το focus και η μεθοδολογία αυτών των δύο, μέχρι την αποκατάσταση που κάποια στιγμή θα πρέπει να φύγουμε και από αυτή την τελευταία θέση στη γεωγραφική πια Ευρώπη που έχει βρεθεί η χώρα. Η Ελλάδα είναι η τελευταία χώρα μετά την Ουκρανία που έχει μεγάλα ιδρύματα για παιδιά. Είναι η τελευταία χώρα που ένα παιδί που θα απομακρυνθεί επειδή κινδυνεύει στο σπίτι του δεν θα πάει κατευθείαν σε μια οικογένεια χωρίς να πάει ούτε σε νοσοκομείο, ούτε σε αστυνομικό τμήμα, ούτε σε ίδρυμα. Λοιπόν, τα περιγράψαμε και τα καταθέσαμε από τον Ιούλιο του 2023 στην κυβέρνηση. Λοιπόν, γιατί τα λέω όλα αυτά? Για να πω το τελευταίο, ότι πολλές καλές προσπάθειες και πρωτοβουλίες υπάρχουν, εκπαίδευση κάνουμε και ξανακάνουμε, μόνο που υπάρχει ένα θεσμικό κενό. Θα θεσπιστούν έτσι ώστε να αποτελέσουν έναν ενιαίο, οικουμενικό, καθολικό τρόπο να διασφαλίζονται τα δικαιώματα του παιδιού με ίδιο τρόπο όπου και να είναι το κάθε παιδί. Αυτό είναι το ερώτημα και δεν θα πρέπει να παραμένει αυτό μόνο στον πατριωτισμό των Ελλήνων. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς, πολύ ενδιαφέροντα, και νομίζω ότι ό,τι λέμε καταλήγει στο ότι χρειάζεται θέσμηση ή θεσμοθέτηση. Κυρία Νιώπα, για πολλά χρόνια μέσα από το πολύ σημαντικό έργο της συνονόματης, όπως λέμε, πρωτοβουλίας για το παιδί στη Βέρεια, ασχολείστε και φροντίζετε ολόπλευρα περιπτώσεις παιδιών με κακοποίηση ή και παραβατικότητα, γιατί πολύ συχνά η βία που δέχεται κανείς σε ένα φαύλο κύκλο μεταβολίζεται διαγενειακά, όπως λέμε. Από την εμπειρία σας, ποιο ρόλο καλούνται να παίξουν η κοινωνική λειτουργία ακριβώς σε αυτή τη διασύνδεση μεταξύ των υπηρεσιών ψυχικής υγείας και των δικαστικών υπηρεσιών στις περιπτώσεις αυτές, με επίκεντρο πάντα το παιδί? Θα ζητήσω την κατανόηση για το χρόνο, έχουν περάσει στα κόκκινα, οπότε θα το εκτιμήσω πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Από το 2010 μέχρι και σήμερα η Πρωτοβουλία για το Παιδί έχει αναπτύξει ένα σύστημα υπηρεσιών ώστε να μπορεί να αγκαλιάζει και να ανταποκρίνεται στις ανάγκες των κακοποιημένων, θυματοποιημένων παιδιών. Και τώρα, τα τελευταία 3 χρόνια, προσπαθούμε να οργανώσουμε και κάποιες υπηρεσίες για παιδιά που μπορεί να προβαίνουν σε κάποιες παραβατικές πράξεις. Εμείς, στο Κέντρο Αναφοράς και Παροχής Συμβουλευτικής, προσπαθούμε να συνοδεύσουμε το παιδί σε όλη του την πορεία στο σύστημα ποινικής δικαιοσύνης, είτε εισέρχεται σε αυτό ως θύμα, είτε ως παιδί που εκδηλώνει παραβατική συμπεριφορά. Κυρίως στα παιδιά που είναι θύματα κακοποίησης και πολύ περισσότερο σεξουαλικής, γιατί σε αυτές τις περιπτώσεις καλούμαστε να είμαστε δίπλα τους σε όλους τους σταθμούς που καλείται να περάσει μέχρι να τελεσυνδικήσει η υπόθεσή του σε δεύτερο βαθμό. Έχουμε παραστεί ως μάρτυρες, η συνάδελφός μου και εγώ, σε πάνω από 30 περιπτώσεις σεξουαλικής κακοποίησης και κάποιες από αυτές τις περιπτώσεις έφταναν μέχρι και το σημείο το παιδί να έχει υποστεί βασανισμούς. Πολύ συχνά, δυστυχώς, είμαστε οι μόνοι μάρτυρες υπεράσπισης, γιατί ακόμα και όταν υπάρχει ο άλλος γονέας, ο γονέας μπορεί να πάρει το μέρος του ανθρώπου που κακοποίησε το παιδί του. Και γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό εμείς οι κοινωνικοί λειτουργοί να είμαστε δίπλα σε όλη αυτή τη διαδικασία. Και αν εμείς ως κοινωνικοί λειτουργοί έχουμε την αποδοχή του προσώπου του παιδιού, να είμαστε σταθερά. Και ευτυχώς έχουμε κατορθώσει να έχουμε κοντά μας παιδιά που τότε ήταν 8 και 10 ετών και πλέον είναι ενήλικα άτομα και ακόμα συνεχίζουμε και έχουμε επαφή με αυτά, ενώ η απόφασή τους έχει τελεσυνδικήσει. Και συνήθως τότε ξεκινάει και η διαχείριση, η πραγματική διαχείριση του τραύματος, μετά την τελεσυνδικία της νομικής διαδικασίας. Και πάρα πολύ συχνά μας λένε πόσο σημαντικό ήταν το γεγονός ότι πήραν τη δικαιοσύνη αυτή και πραγματικά εκτιμούν το γεγονός ότι είχαν σταθερά πρόσωπα σε όλη αυτή τη διαδικασία. Από την άλλη πλευρά, χθες και αύριο θα υποδεχθούμε ίσως κάποιο παιδί από 15 έως 17 ετών που μόλις ίσως έχει βγει από το κρατητήριο ή έχει βγει από το γραφείο του ανακριτή. Και στο γραφείο μας θα έρθει οικειοθελώς. Επειδή μετά από 15 ετή εμπειρία σε μια κοινότητα η οποία έχει 62.000 πληθυσμό,
έχουμε, πιστεύω, κατορθώσει, και αυτό είναι η μεγαλύτερη χαρά μας, σχέσεις εμπιστοσύνης με την κοινότητα. Που σημαίνει ότι πολλές φορές το ένα παιδί θα φέρει το άλλο και πολλές φορές το παιδί θα κάνει αναφορά ότι ένα άλλο παιδί κινδυνεύει και θα το φέρει στο γραφείο μας και από εκεί ξεκινάνε όλες οι διαδικασίες. Στα παιδιά που ιδίως κακοποιούνται θα πρέπει να κάνουμε σίγουρο ότι δεν θα επαναθυματοποιηθεί. Ότι σε όλη την πορεία τους στην διαδικασία των υπηρεσιών ποινικής δικαιοσύνης δεν θα θυματοποιηθεί δευτερογενώς. Και επειδή κάθε φορά που εντάσσεται ένα παιδί, είτε ως παραβάτης, είτε ως θύμα στο σύστημα ποινικής δικαιοσύνης, αποτελεί αυτό από μόνο του ένα γεγονός που το παιδί μπαίνει σε μια κατάσταση κρίσης, το ίδιο και η οικογένειά του. Και γι' αυτό το λόγο είναι πάρα πολύ σημαντικό να δούμε ποια είναι τα θετικά στοιχεία στην κάθε περίπτωση, να υποστηρίξουμε την οικογένεια, να υποστηρίξουμε το γονέα που δεν θυματοποιηθεί, να βοηθήσουμε με τις πληροφορίες μας στις αρχές να απομακρυνθεί ο δράστης και όχι το παιδί, όπως πολύ συχνά συμβαίνει. Τώρα, ιδίως στις περιπτώσεις των παιδιών που έρχονται με εμάς, ενώ έχουν φορέσει χειροπέδες το προηγούμενο βράδυ και έρχονται στο γραφείο μας και μας λένε τι σημαίνει αυτή η εμπειρία για μένα. Τι θα πάθω από εδώ και πέρα, θα μπω φυλακή. Προσπαθούμε πάρα πολύ να τους εξηγήσουμε ποια είναι η διαδικασία. Πολλές φορές ούτε τα θύματα κακοποίησης, ούτε τα παιδιά που μπορεί να έχουν εμπλακεί με το σύστημα ποινικής δικαιοσύνης ως θύτες, δεν γνωρίζουν ποιος είναι ο ρόλος του αστυνομικού σε αυτή την περίπτωση, ποιος θα είναι ο ρόλος του ιατροδικαστή, ποιος θα είναι ο ρόλος της ομάδας προστασίας ανηλίκων, ποιος είναι ο ρόλος του παιδοψυχιάτρου. Επίσης, πάρα πολλές φορές τα παιδιά που είναι θύματα σεξουαλικής κακοποίησης μπορεί να έχουν υπερβολικές προσδοκίες. Μπορεί να θεωρούν ότι απλά ο αστυνομικός θα εμπλακεί και θα έρθει να το σώσει. Και αυτό δημιουργεί λανθασμένες προσδοκίες. Άλλες φορές τα παιδιά δεν έχουν καμία προσδοκία, ότι κανένας δεν πρόκειται να το βοηθήσει. Γι' αυτό εμείς οι κοινωνικοί λειτουργοί πρέπει να είμαστε εκεί και να του εξηγήσουμε σε όλη την πορεία ποιος είναι ο ρόλος του δικαστή, του ιατροδικαστή, του κοινωνικού λειτουργού, του ψυχολόγου, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο και πολύ αγχωτική όλη αυτή η διαδικασία. Ιδίως στην περίπτωση, αυτό το βλέπουμε πάρα πολύ συχνά στις περιπτώσεις που το παιδί κακοποιείται σεξουαλικά και δεν έχει την υποστήριξη του μη κακοποιητή γονέα. Γι' αυτό θα κλείσω λίγο πιο σύντομα και θα πω ότι το ερώτημα πια δεν είναι πώς θα συνοδεύσουμε το παιδί σε όλες αυτές τις υπηρεσίες ποινικής δικαιοσύνης. Το θέμα είναι πώς θα δημιουργήσουμε ένα σύστημα ποινικής δικαιοσύνης που το παιδί θα εμπιστεύεται. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς πολύ. Νομίζω ότι μας το φέρατε εδώ όλα αυτά που καθημερινά ζείτε και τα ζούμε και εμείς από τη μεριά μας τα παιδιά και πόσο σημαντική είναι η συνοδεία και το να φτιάχνετε ένα δίκτυο ανθεκτικό και υποστηρικτικό ταυτόχρονα με την προώθηση αλλαγών. Κύριε Τζούρα, θα κλείσουμε με εσάς, last but not least, παρότι ο χρόνος μας έχει υπερκοκκινήσει. Είναι γνωστό ότι τα παιδικά χωριά ΣΟΣ, παγκόσμιος οργανισμός, χρόνια εργάζονται και στη χώρα μας στην κατεύθυνση του να δημιουργούν ένα ασφαλές πλαίσιο διαμονής και φροντίδας για παιδιά που έχουν δυσκολίες, που προέρχονται από δύσκολα περιβάλλοντα. Ακολουθείτε τις ανάγκες της κοινωνίας, τα κέντρα στήριξης οικογένειας, αν δεν κάνω λάθος, στην εποχή της κρίσης, που λειτουργούν και σαν κοινοτικά προγράμματα πρόληψης. Με βάση λοιπόν έτσι το ότι τα παιδιά που φιλοξενείτε και προέρχονται από δύσκολα περιβάλλοντα και οι οικογένειες που στηρίζετε στα κέντρα σας, τι είδους εμπλοκές έχουν με το δικαστικό σύστημα και τι είδους συντονισμένες δράσεις χρειάζεται κάθε φορά να γίνονται? Ευχαριστούμε πολύ και εμείς για την πρόσκληση και συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία. Πράγματι, είναι μέσω μιας εισαγγελικής εντολής που ένα παιδί θα απομακρυνθεί από τη βιολογική του οικογένεια. Επίσης, είναι μέσω μιας δικαστικής απόφασης που σε κάποια φάση, μετά την απομάκρυνση, θα αφαιρεθεί ή όχι η γονική μέριμνα από τους βιολογικούς γονείς. Και τέλος, πάλι θα είναι μια δικαστική απόφαση που θα κρίνει αν μια υποψήφια θετή οικογένεια γίνει η νέα οικογένεια του παιδιού που έχει απομακρυνθεί.
Θέλω λίγο να σταθώ για να συσσωματώσουμε και όσα είπαν οι προηγούμενοι συνάδελφοι στο χώρο και στο πεδίο, στο τι γίνεται πριν απομακρυνθεί το παιδί από τη βιολογική οικογένεια και κάπως έτσι θα κλείσω με τα προγράμματα κοινότητας. Και βεβαίως κατά πόσο το παιδί συμμετέχει στη διαδικασία όλων αυτών των αποφάσεων. Και αυτό είναι πάντα ένα ζητούμενο και ένα μετέωρο ερώτημα και εξαρτάται ποιος το θέτει, πότε το θέτει, κάτω από ποιους όρους και όλα αυτά είναι ζητήματα που εκκρεμούν διαχρονικά, παρότι έχουν γίνει πολλά και σημαντικά βήματα τα τελευταία τουλάχιστον χρόνια. Να πούμε, πιθανότατα το ξέρετε όλοι, ότι από το 2018 με την ψήφιση του νόμου περί αναδοχής υιοθεσίας και με την υλοποίηση μέσω της λειτουργίας ηλεκτρονικής πλατφόρμας του ΕΝΙΝΕ το 2019, η χώρα μας σταδιακά περνάει σε ένα νέο μοντέλο παιδικής προστασίας που βασίζεται ουσιαστικά στη φροντίδα των παιδιών που χρειάστηκε για ψυχικοί λόγους και για όσο χρονικό διάστημα αυτό κρίνεται αναγκαίο να απομακρυνθούν από τη βιολογική τους οικογένεια. Η φροντίδα λοιπόν των παιδιών, αντί να ανατίθεται στα ιδρύματα, στις μονάδες παιδικής προστασίας όπως πλέον αποκαλούνται, να ανατίθεται στην κοινότητα. Είτε αυτό αφορά τη βιολογική οικογένεια, σαν πιθανότητα επανασύνθεσης, που είναι και η πρώτη προτεραιότητα και σωστά, είτε αφορά και κυρίως την ανάδοχη οικογένεια. Η αναδοχή σε αυτή τη διαδικασία, που είναι προφανώς σωστή κατεύθυνση, παρά τα όποια προβλήματα, τις δυσκολίες, τις γνωστές σε όλους έχουν αναφερθεί και από όλους τους προηγούμενους συνομιλητές, προχωράει, ναι. Αυτή η διαδικασία λοιπόν βασίζεται στην έννοια της αναδοχής. Και η αναδοχή έχει δύο χαρακτηριστικά. Πρώτον, εστιάζει και σωστά στη φροντίδα και στην μέριμνα για το παιδί. Δεν είναι για τους αναδόχους, που πιθανόν κάποια στιγμή να είναι ανάδοχοι. Και δεύτερον, στην προσωρινότητα. Επίσης, να πούμε ότι στον ορατό τουλάχιστον ορίζοντα, όλες οι δομές παιδικής προστασίας θα φιλοξενήσουν και παιδιά που δεν θα πάνε ποτέ σε αναδοχή, δεν θα πάνε ποτέ σε θετική οικογένεια και δεν θα επανασυνδεθούν με τη βιολογική τους οικογένεια. Αυτό είναι πλέον εμπειρικά δεδομένο. Θα φτάσουμε, ελπίζουμε όλοι, τη στιγμή που ένα παιδί, όταν τεθεί τελείως απαραίτητο να απομακρυνθεί από τη βιολογική του οικογένεια, θα μπορεί να πηγαίνει κατευθείαν στην αναδοχή, και αυτό σημαίνει και κάποια άλλα πράγματα που θέλω να το πω στα συμπεράσματα. Αλλά αυτή τη στιγμή αυτό δεν συμβαίνει. Είναι τα μεγάλα παιδιά, τα παιδιά με ιδιαίτερα επιβαρημένο ιστορικό υγείας, ψυχικής υγείας κλπ. Οπότε αυτό βάζει στη συζήτηση και την εμπλοκή του δικαστικού συστήματος, σε συνάρτηση βέβαια με όλες τις κοινωνικές υπηρεσίες, δημόσιες ή ιδιωτικές, που ασχολούνται με το παιδί στα διάφορα στάδια αυτής της διαδρομής. Μετά την οικογένεια, προς την αναδοχή, προς την υιοθεσία. Εδώ, συσσωματώνοντας όλες τις προηγούμενες παρατηρήσεις σωστά, δύο είναι τα μείζωνα ζητήματα. Το ένα είναι κατά πόσο αυτή η δικαστική απόφαση, ό,τι και να αφορά, είναι επαρκώς εμπεριστατωμένη. Πράγμα που σημαίνει πώς λειτουργούν οι υπηρεσίες στο πεδίο και ο εισαγγελικός ή δικαστικός λειτουργός όταν πάρει την απόφαση. Το δεύτερο και πολύ σημαντικό είναι ο χρόνος που παίρνουν οι αποφάσεις. Πότε δηλαδή αποφασίζεται. Και εκεί υπάρχει το γνωστό, το είπε και η κυρία Καραΐδρου ήδη, πρόβλημα της χρονοκαθυστέρησης κτλ. Λέμε ότι, και έχουμε κατά κάποιο τρόπο συμφωνήσει ρητά ή άρρητα, ότι πίσω από όλο αυτό είναι ένα θέμα υποστελέχωσης. Είναι κάτι ευρύτερο, νομίζω το είπε ο κύριος Νικολαίδης, αλλά και προηγούμενοι συνομιλητές. Είναι θέμα θεσμικής οργάνωσης. Δεν είναι θέμα υποστελέχωσης. Προφανώς η επιμόρφωση, προφανώς η διασύνδεση, προφανώς οι πρωτοβουλίες, όλα αυτά. Αλλά, ναι,
όλο αυτό που λέμε παιδική προστασία χρήζει ενός ενιαίου θεσμικού πλαισίου. Θέλετε να το πούμε εθνικό σχέδιο δράσης, που και εκεί υπάρχει ένας απίστευτος κατακαιρματισμός, σπατάλη πόρων, συζητήσιμα αποτελέσματα, συνέχεια κλπ. Άρα λοιπόν, ναι, αυτό είναι βασικό. Δηλαδή να υπάρχει ένα ενιαίο θεσμικό πλαίσιο δράσης, συνεκτικό και κυρίως βιώσιμο. Που σημαίνει ότι θα πρέπει να δούμε κάποια στιγμή την προοπτική, όλο αυτό να το περάσουμε και στους κρατικούς προϋπολογισμούς. Να μην είναι πιλωτικό πρόγραμμα, να μην είναι ένα ταμείο ευρωπαϊκό χ, ψ, δ, να είναι αυτό που πρέπει να είναι σε ένα σύγχρονο κράτος δικαίου, όσον αφορά το κομμάτι του δικαιωμάτων του παιδιού. Ξαναγυρνάω λίγο στην αρχή. Να κλείσουμε με κάποια συμπεράσματα. Ναι. Θα επιμείνω πάρα πολύ στην λειτουργία των προγραμμάτων πρόληψης. Πάρα πολύ. Εμείς ως ιδιωτικός φορέας έχουμε τέτοια προγράμματα, τα λέμε κέντρα στήριξης παιδιού και οικογένειας, έχουμε σε 10 σημεία της χώρας κλπ. Θα σας δώσω 2-3 στοιχεία για να καταλάβετε. Το πρώτο στοιχείο είναι ότι εμείς συνολικά το 2024, επειδή πρόσφατα κάναμε μια συνέντευξη τύπου, εξυπηρετήσαμε 1.250 οικογένειες. Είχαμε σε εκκρεμότητα, στα 10 κέντρα ανά τη χώρα, περίπου 400 αιτήματα. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ζήτηση κοινωνικών υπηρεσιών. Δεύτερον, το 35% περίπου των περιπτώσεων που εξυπηρετούνται στα κέντρα είναι εισαγγελικές παραγγελίες. Που σημαίνει δηλαδή ότι αφορά περιστατικά που προέρχονται από περιβάλλοντα βία, κακοποίηση, παραμέληση, υπάρχει δηλαδή κίνδυνος διαπιστωμένος και γίνεται μια προσπάθεια από εμάς σε συνεργασία με την ΟΠΑ και σε καλές περιπτώσεις των δικαστικών αρχών. Επαφίεται στον πατριωτισμό των Ελλήνων πράγματι. Και αν θέλετε κλείσουμε αυτό, θέλετε. γιατί θα πρέπει να κλείσουμε. Ναι. Την στερούμε το Ναι. Κλείνω με αυτό. Πολύ ενδιαφέροντα. Κλείνω με αυτό. Ξαναγυρνάω στη βασική πρόταση σε σχέση με το ενιαίο θεσμικό πλαίσιο, όπως θέλετε να το πούμε, στην προτεραιοποίηση των προγραμμάτων πρόληψης και στη διεύρυνση της αναδοχής. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε όλους σας για την υπομονή σας. Συγγνώμη για την καθυστέρηση. Υποθέτω ότι δεν υπάρχει χρόνος για ερωτήσεις, αλλά νομίζω ότι είμαστε όλοι διαθέσιμοι στο διάλειμμα. Έτσι κι αλλιώς είναι ένας διάλογος που συνεχίζεται. Ευχαριστούμε πολύ.